Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα μιλήσουμε για τον άνθρωπο. Και πιο συγκεκριμένα θα δούμε το λεξιλόγιο που σχετίζεται με τον άνθρωπο και επίσης θα κάνουμε έναν διάλογο που θα μας βοηθήσει να μιλήσουμε με κάποιον για το θέμα αυτό. Ξεκινάμε λοιπόν από το λεξιλόγιο. Η πρώτη μας λέξη είναι το σώμα. Και ας δούμε αυτά που σχετίζονται με το σώμα. Ο οργανισμός, όπως τα κύτταρα, η ιστή, τα όργανα και τα συστήματα. Ακολουθεί η ανατομία, όπως ο σκελετός και οι μύες. Μετά είναι η σωματική διάπλαση, όπως το ύψος, το βάρος, η μυϊκή μάζα, η αναλογία λίπους και η δομή των οστών. Μετά είναι η κινητικότητα, όπως το περπάτημα, το τρέξιμο, η αναρρίχηση. Ακολουθούν τα χαρακτηριστικά του προσώπου. Τα μάτια, η μύτη, το στόμα, τα αυτιά, το δέρμα, η έκφραση και το χαμόγελο. Και τα άλλα φυσικά χαρακτηριστικά, όπως η ηλικία, το φύλο, το χρώμα ματιών και το χρώμα μαλλιών. Μετά έχουμε τα ψυχολογικά και τα συναισθηματικά χαρακτηριστικά. Η σκέψη, δηλαδή η λογική, η κρίση, η αντίληψη, η διανόηση, η σοφία, η σκέψη και η συνείδηση. Μετά ακολουθούν τα συναισθήματα, όπως η χαρά, η λύπη, ο θυμός, η αγάπη, ο φόβος, η ελπίδα και η απογοήτευση. Και επίσης είναι ο χαρακτήρας, δηλαδή η γενεοδωρία, η ευγένεια, ο εγωισμός, η ταπεινότητα, η πειθαρχία. Μετά έχουμε κοινωνική συμπεριφορά και σχέσεις. Είναι η οικογένεια, δηλαδή οι γονείς, τα παιδιά, οι συγγενείς, τα αδέλφια, οι σχέσεις. Μετά είναι η φιλία, δηλαδή η εμπιστοσύνη, η αλληλεγγύη, η ειλικρίνεια, η παρέα. Και η κοινωνία, δηλαδή η επικοινωνία, η συνεργασία, ο διάλογος, η αλληλεπίδραση και η ηθική. Επίσης έχουμε την κατηγορία ο άνθρωπος στην επιστήμη και στην φιλοσοφία. Ξεκινάμε από τα υπαρξιακά ζητήματα, όπως η ζωή, ο θάνατος, ο σκοπός,
η ελευθερία, η μοίρα. Μετά ακολουθεί η επιστήμη, όπως η εξέλιξη, η γνώση, η πρόοδος, η τεχνολογία και η ανακάλυψη. Και η ηθική και οι αξίες, δηλαδή η δικαιοσύνη, η ειλικρίνεια, η ελευθερία και η ισότητα. Και τώρα περνάμε στο διάλογο με θέμα ο άνθρωπος. Έχεις σκεφτεί ποτέ τι σημαίνει να είσαι άνθρωπος? Σίγουρα, ο άνθρωπος είναι ένα όν γεμάτο συναισθήματα, σκέψεις και αντιφάσεις. Έχει τη μοναδική ικανότητα να σκέφτεται λογικά, αλλά ταυτόχρονα καθοδηγείται από τα συναισθήματά του. Ακριβώς, και δεν είναι μόνο η λογική ή τα συναισθήματα, αλλά και η κοινωνικότητα. Ο άνθρωπος είναι από τη φύση του κοινωνικό όν. Χρειάζεται την επικοινωνία, τις σχέσεις και την αλληλεπίδραση με τους άλλους. Έτσι είναι. Και αυτό φαίνεται σε κάθε πτυχή της ζωής μας, από την οικογένεια και τη φιλία μέχρι την κοινωνία και τον πολιτισμό. Οι άνθρωποι συνεργάζονται, δημιουργούν, μαθαίνουν ο ένας από τον άλλον. Όμως υπάρχει και η σκοτεινή πλευρά. Ο άνθρωπος μπορεί να είναι εγωιστής, να επιδιώκει μόνο το προσωπικό του όφελος και να βλάπτει τους άλλους. Η ιστορία είναι γεμάτη με πολέμους και αδικίες. Ναι, αλλά γι' αυτό υπάρχει και η ηθική. Οι αξίες όπως η δικαιοσύνη, η αγάπη και η αλληλεγγύη είναι αυτές που μας ξεχωρίζουν και μας κάνουν να εξελισσόμαστε. Οπότε θα έλεγες ότι η ουσία του ανθρώπου είναι η ισορροπία ανάμεσα στο καλό και στο κακό και στη λογική και στο συναίσθημα. Ναι, και γι' αυτό ο άνθρωπος είναι τόσο μοναδικός. Είναι ένα πλάσμα γεμάτο αντιθέσεις, αλλά και δυνατότητες. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, θέλω να μου πείτε τι σκέφτεστε όταν ακούτε τη λέξη «ο άνθρωπος». Επίσης, μπορείτε να γίνετε μέλη του καναλιού μου για να απολαμβάνετε περισσότερα προνόμια και για να δείξετε την υποστήριξή σας. Σας εύχομαι μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!